τη λειτουργεί, λέει. Θα το δούμε, αν έχει πιστοποιητικό, πάμε και πίσω το βράδυ. Δεν ακουγότανε πάντως, Ελένη. Ναι, ακουγότανε. Και βράδυ αργά. Ναι, μέχρι αργά. Θα τους κάνουμε παρατήρηση. Μέχρι τις 1 τουλάχιστον. Όχι, θα το κλείσουνε, σιγά. Να σου πει ο μικρός. Αφού δεν το λειτουργούνε, δεν υπήρχε λόγος να το πούμε. Δεν θα σου πει ο μικρός πώς έκανε. Γύρνα να δει. Έλα. Πώς έκανε. Έτσι έκανε μου. Πολύ θόρυβο, Άλλη παραγωγή και θα λέει, κυρία Ελένη, αυτοί εδώ πάνω κάνουν πολύ θόρυβο. Και εγώ θα πάω να γραφήσω και θα τους δώσω. Εδώ στα δεξιά μας είναι ο Άγιος Ραφαήλ και Αγία Ειρήνη. Φεύγοντας από την Αρκάσα, να σας πούμε εδώ μία μαντινάδα. Η γαλανή μας θάλασσα, Αρκάσα σ' αγκαλιάζει, η χάρις της υποπαντής πάντοτε σε σκεπάζει.